Εγκαινιάστηκε το απόγευμα της Τετάρτης στο ΕΠΑΛ Χρυσούπολης το 4ο Φεστιβάλ Τεχνολογίας και Τεχνημάτων. Για τέταρτη συνεχή χρονιά εδώ στο σχολείο μας παρουσιάζουμε κατασκευές των μαθητών με τους καθηγητές. Είναι μια προσπάθεια που ξεκίνησε, όπως προείπα, πριν 4 χρόνια. Θέλουμε να παρουσιάσουμε και να δείξουμε την τεχνική εκπαίδευση αφενός μέσα στο κοινό της Χρυσούπολης, αλλά και στους μαθητές δευτεροβάθμιας και πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης του Δήμου Νέστου. Έχουμε κατασκευές που έχουν φτιάξει όλοι οι τομείς, δηλαδή συμμετέχουν όλοι οι τομείς που υπάρχουν εδώ στο επαγγελματικό λύκειο της Χρυσούπολης. Τόσο στην Καβάλα όσο και στην Ελευθερούπολη, στα πλαίσια της τεχνικής εκπαίδευσης, τόσο οι καθηγητές και το διδακτικό προσωπικό, όσο και οι εκπαιδευόμενοι μαθητές, κάνουν μια ιδιαίτερα φιλότιμη προσπάθεια. Εδώ έχουμε μια κατασκευή η οποία μεταφέρει αντικείμενα από ένα κάτω επίπεδο σε ένα πάνω επίπεδο, δηλαδή με μια μεταφορική ταινία. Η ουσία είναι πια ότι μεταφέρουμε τα αντικείμενα με ό,τι ταχύτητα θέλουμε, δηλαδή μπορούμε να μεταβάλουμε μέσω ενός inverter, χρησιμοποιώντας φυσικά ένα ηλεκτρικό κινητήρα. Ταυτόχρονα χρησιμοποιούμε και δύο αισθητήρες, ώστε όταν το αντικείμενο ανεβαίνει, να μπορεί να σταματάει στο κατάλληλο σημείο, ώστε να το πάρει ο εργάτης και να συνεχιστεί η λειτουργία προς τα πάνω. Το ίδιο μπορεί να συμβεί και προς τα κάτω, δηλαδή όταν το αντικείμενο κατεβαίνει προς τα κάτω, θα σταματήσει από το αισθητήριο, θα περιμένει μέχρι να το πάρει ο εργάτης, ας πούμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια κατασκευή η οποία ελέγχεται από ένα PLC, έναν αυτοματισμό έχουμε κατασκευάσει, όπου όταν θέλουμε να επιλέξουμε να πιούμε ένα ποτό, πατάμε το αντίστοιχο κουμπάκι και το ποτήρι γεμίζει μόνο του. Κάτι αντίστοιχο δηλαδή που έχουν τα goodies και λοιπά, όλες αυτές οι εταιρείες που γεμίζουν μόνο τους το ποτήρι. Εδώ θα σας παρουσιάσουμε ένα τραπέζι για δείπνο δύο ατόμων των τουριστών είναι. Και από εδώ πέρα έχουμε ένα γραφείο λογιστή. Σε αυτή την ειδικότητα μαθαίνουμε πάρα πολύ ωραία πράγματα. Μαθαίνουμε πώς να βοηθάμε τους ανθρώπους. Είναι μια ειδικότητα όπου στο συγκεκριμένο σχολείο λειτουργεί ως μια ειδικότητα βοηθού νοσηλευτή. Αλλά καθώς τελειώνεις από εδώ πέρα, μπορείς να περάσεις σε διάφορα άλλα ΤΕΗ και πανεπιστήμια, όπως είναι φυσικοθεραπεία, λογοθεραπεία, εργοθεραπεία, ιατρική, μυευτική, νοσηλευτική και πολλά άλλα. Μαζί με τον κύριο Κριτίδη που είναι ο χημικός και τον υποδιευθυντή τον κύριο Κυπράκη ξεκινήσαμε με μια ομάδα παιδιών από όλες τις ειδικότητες μια προσπάθεια να παράγουμε σαπούνι και κρέμα χρησιμοποιώντας λάδια που έχουν πολύ συγκεκριμένες ιδιότητες και έχουμε φτιάξει σαπούνια που αφενός έχουν πολύ ενυδατικές ιδιότητες και από την άλλη μεριά καθαρίζουν πάρα πολύ. Αυτό που μας έκανε εντύπωση ήταν ότι τα παιδιά δραστηριοποιήθηκαν πάρα πολύ και είναι δύσκολο για έναν καθηγητή να μπορέσει να ενεργοποιήσει τους μαθητές του. Νομίζω ότι σε ένα μεγάλο βαθμό το καταφέραμε. Εμείς εδώ και 3 χρόνια συνεργαζόμαστε με το ΕΠΑΛ της Χρυσούπολης, το οποίο ευθαρσώς καταθέτει στο Φεστιβάλ Βιομηχανικής Πληροφορικής τα τελευταία 3 χρόνια μία εργασία αξιολογότατη. Γι' αυτό λοιπόν και εμείς φέτο αποφασίσαμε, όπως μας τιμούν αυτοί, να τους τιμήσουμε και φέραμε να καταθέσουμε, να εκθέσουμε κάποιες από τις εργασίες του Κέντρου Τεχνολογικής Έρευνας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, τις οποίες έχουμε αποθηκευμένες βέβαια στις δικές μας τις αποθήκες και τις βγάζουμε όταν χρειάζεται να τις βγάλουμε. Εγώ θέλω να πω ότι έχω εντυπωσιαστεί τόσο από το πλήθος του κατασκευών και από την ποιότητά τους. Νομίζω ότι βλέπουμε τόσα χρόνια στην τώρα σε διάφορα λύκια να θριαμβεύουν και να παίρνουν βραβεία σε διάφορες εκθέσεις. Νομίζω ότι και το δικό μας το σχολείο έχει εφάπηλα, αν όχι και καλύτερες κατασκευές, τόσο σε ποιότητα όσο και σε πολυπλοκότητα, θα έλεγα.